Οπότε να πούμε ότι δεν πρέπει να θυμόμαστε το πρόβλημα της πιθανής έλλειψης νερού μόνο τις χρονιές που είχε ανομβρία. Αυτό είναι πάρα πολύ συχνό φαινόμενο. Η δραστηριότητα αυτή της ενημέρωσης των ανθρώπων που αγχώνονται, που δημιουργούν θέματα, που υπάρχει ενημέρωση των πολιτών, που υπάρχουν συναντήσεις, συνήθως συμβαίνει με την ίδια περιοδικότητα που συμβαίνει και το φαινόμενο της ανομβρίας στην Ελλάδα και στην Κρήτη συγκεκριμένα. Που σημαίνει ότι δεν προετοιμαζόμαστε. Το μεγάλο πρόβλημα είναι ακριβώς αυτό. Η ανομβρία είναι μια πραγματικότητα. Θα συμβαίνει. Συνέβαινε στο παρελθόν, θα συμβαίνει και στο μέλλον. Και με λόγω της κλιματικής αλλαγής ίσως γίνει και ακόμα πιο έντονο. Η προετοιμασία έχει σημασία, ο σωστός σχεδιασμός και οι εναλλακτικές λύσεις. Μα γι' αυτό, γι' αυτό το έθεσα και το θέμα έτσι. Γιατί δεν είναι το θυμόμαστε μόνο σήμερα ακριβώς όπως το λέτε, αλλά θα έπρεπε από τα χθες να είχαμε πάρει, κύριε καθηγητά, εκείνα τα μέτρα, έτσι ώστε σήμερα να ξέρουμε πώς να το διαχειριστούμε. Προφανώς ένα πρόβλημα όπως αυτό αντιμετωπίζεται διαχρονικά. Κάνεις προετοιμασίες πολλά χρόνια νωρίτερα για αυτό το οποίο πρόκειται να έρθει. Αλλά ας υποθέσουμε ότι αυτή τη στιγμή διαπιστώνουμε και πάλι ότι υπάρχει ένα πρόβλημα και στο οποίο στο μέλλον θα είναι πολύ πιο δύσκολο να το διαχειριστούμε. Η πραγματικότητα είναι μία. Αυτός που θα υποστεί τις μεγαλύτερες μειώσεις, αυτός που θα υποστεί το μεγαλύτερη πίεση για να μειώσει την κατανάλωση νερού, κυρίως στην περιοχή της Κρήτης και κυρίως στην Ανατολική Κρήτη, φτάνει η αγροτική παραγωγή. Αυτή τη στιγμή καταναλώνει περισσότερο από το 80-85% των διαθέσιμων υδατικών πόρων στο νησί και κατανοείται, το καταλαβαίνει ο καθένας, ότι αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο να συνεχιστεί. Όταν η επόμενη περιφέρεια σε επίπεδο Ευρώπης δεν καταναλώνει πάνω από 50%. Είμαστε δηλαδή σε μια υπερβολή όσο αφορά την αξιοποίηση των υδάτινων πόρων μας για την άρδευση. Με μια σειρά από προβλήματα που αυτό δημιουργεί. Άρα η πραγματικότητα είναι μία. Αν θα υποστεί κάποιος άμεσες μειώσεις ή τουλάχιστον μέσα στην επόμενη πενταετία, δεκαετία, θα είναι ο αγροτικός τομέας. Και πρέπει να γίνει ένας καλύτερος σχεδιασμός πάνω σε αυτό. Εσείς βλέπετε, παρατηρείτε, διαπιστώνετε ότι υπάρχει ένας καλύτερος προγραμματισμός, ότι αυτά τα οποία εμείς αποφασίζουμε ως τοπική αυτοδιοίκηση, ως πολιτεία, ως περιφέρεια, προς την κατεύθυνση αυτή θα μας οδηγήσουν σε εκείνο τον προγραμματισμό και την εξοικονόμηση νερού, σωστή διαχείριση, ορθολογική διαχείριση νερού. Χρησιμοποιώ πολλές λέξεις γιατί τις χρησιμοποιούμε στο λεξιλόγιο μας. Αυτό που μπορεί να κάνει η περιφέρεια και αυτοί μπορούν να κάνουν οι Δήμοι είναι να προσπαθήσουν να δημιουργήσουν μέτρα τα οποία θα αυξήσουν τη διαθεσιμότητα των υδάτινων πόρων. Θα μπορούν, ας πούμε, για παράδειγμα, και είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα που λειτουργεί πολύ καλά σε περιοχές της Μεσογείου, όπως είναι η επαναχρησιμοποίηση των λιμάτων, θα μπορέσει ο Δήμος, η ΔΕΙΑ, η κάθε ΔΕΙΑ, να εντατικοποιήσει ένα πρόγραμμα στο οποίο να προάγει τριτοβάθμια επεξεργασμένα λίμματα, έτσι ώστε να μπορεί να τα διαθέσει στην άρδευση. Το πρόβλημα δεν είναι μόνο αυτό. Το πρόβλημα είναι ότι παράλληλα με αυτά τα έργα που θα αυξήσουν τη διαθεσιμότητα, θα πρέπει να γίνουν και έργα, μα πρέπει να πάρθουν και αποφάσεις που θα μειώσουν την υπερκατανάλωση. Και βασικό κλειδί σε αυτή τη διαδικασία είναι το θέμα της τιμολόγησης. Το πρόβλημα λοιπόν για μένα σε μεγάλο βαθμό δεν έχει να κάνει με το αν είναι διαθέσιμη τα τιμοπόρια ή όχι. Εγώ πιστεύω ότι είναι. Υπάρχουν πάρα πολλοί. Υπερκαταναλώνονται διότι το νερό είναι πάρα πολύ φθηνό, με αποτέλεσμα να μην λαμβάνεται υπόψη σοβαρά την εξίσωση την παραγωγική. Ένας καλλιεργητής δηλαδή που δεν έχει κανένα πρόβλημα να υπερκαταναλώσει νερό. Γιατί, διότι αυτή η υπερκατανάλωση δεν θα δημιουργήσει, δεν θα του μειώσει το κέρδος του. Και αυτό ισχύει στους καλλιεργητές όπως ίσχυε σε όσους είχαν κήπους παλιότερα ή πισίνες κτλ. Μόλις το τιμολόγιο των ΔΕΙΑ αυξήθηκε και μάλιστα υπάρχει και αυτή η σταδιακή αύξηση του τιμολογίου στην αστική χρήση, η αστική χρήση ελέγχθηκε. Αν δεν ελέγξουμε τις τιμές, εάν δεν πάρουμε πολιτικές αποφάσεις που να σχετίζονται κυρίως με την τιμή, κανένας έλεγχος δεν πρόκειται ποτέ να είναι ιδιαίτερα αποτελεσματικό. Μάλιστα. Ακούγεται έτσι όπως το λέτε, σαν να μην καταλαβαίνουμε και εμείς οι πολίτες, με άλλο τρόπο, εκτός και αν φυγεί η τσέπη θέλω, μας. Όχι, να σας πω. Να είμαι ξεκάθαρος. Κανένας πολίτης στην πιο προηγμένη χώρα του κόσμου δεν κατάλαβε τίποτα σε ό,τι αφορά το περιβάλλον, αν δεν υπήρχε άμεσο κόστος. Μπορεί να υπήρξε μεγαλύτερη δεκτικότητα σε κάποια μέρη της κοινωνίας, σε κάποια μέλη της κοινωνίας, σε χώρες όπως είναι η Γερμανία, η Μεγάλη Βρετανία κτλ. Σε ό,τι αφορά τις περιβαλλοντικές δράσεις. Όμως, επί της ουσίας, σημαντικές αλλαγές και μάλιστα μετρήσιμα σημαντικές αλλαγές στον περιβαλλοντικό τομέα έγιναν όταν αυτό ήταν συνδεδεμένο με το κόστος. Άρα, χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι το θέμα της πλαστικής σακούλας, το οποίο το βιώνουμε από την 1η Ιανουαρίου.
δεν είναι μόνο εθνικό θέμα, είναι πανευρωπαϊκό. Άρα όταν σε πανευρωπαϊκό επίπεδο αποφασίσαμε να βάλουμε κόστος στην πλαστική σακούλα, το κάναμε για ένα πολύ απλό λόγο, διότι όλα τα προηγούμενα μέτρα είχαν αποτύχει. Mm-hmm. Ερχόμαστε λοιπόν, το ίδιο πράγμα πρέπει να κάνουμε και στο νερό. Αν δεν διαχειριστούμε, και μάλιστα ξέρετε είναι και ευρωπαϊκή απαίτηση να διαχειριστούμε την τιμολόγηση με ορθολογικό τρόπο, αυτό είναι που ζητάει και η συγκεκριμένη, το Water Framing Directive, η συγκεκριμένη οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη διαχείριση των υδάτων, να υπάρχει σωστή και ορθή τιμολόγηση για να προστατευτούν οι υδάτινοι πόροι. Αν λοιπόν δεν υπάρχει η σωστή και ορθή τιμολόγηση, κανείς δεν πρόκειται να το λάβει αυτό το πράγμα υπόψη του. Κανένα μέτρο ενημέρωσης, να παρακαλέσουμε, να συζητήσουμε, να κάνουμε, να δείξουμε, δεν πρόκειται να έχει ιδιαίτερη επιτυχία, τουλάχιστον με μετρήσιμο νούμερο. Φυσικά, ένα μέρος της κοινότητάς μας, ένα μέρος της κοινωνίας μας θα κατανοήσει το πρόβλημα, ένα μέρος της κοινωνίας θα αποδεχτεί τη μείωση, θα βάλει μόνο του κάποια μέτρα, κάποια όρια στην κατανάλωση που κάνει, αλλά η πλειονότητα δεν θα το νιώσει εάν δεν υπάρχει σωστή τιμολογιακή πολιτική απέναντι στο νερό.